Δεν θα κάνω πρόλογο για το θέμα Ρουμανίας, Ελλάδος ή για τις τρεις πολιτιστικές πρωτεύουσες που έχουμε φέρει σε πέρας μέχρι τώρα. Λέμε και εμείς ναι στο εγχείρημα, αλλά με πολλές επιφυλάξεις. Και θα πρέπει να ξεκαθαρίσω τα περί ευρωπαϊκού πολιτισμού και πολιτιστικών έτσι όπως τα σκεφτόμαστε εμείς. Άλλωστε γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα, για να τα λέμε. Ναι, μεν στο εγχείρημα αυτό, γιατί βρισκόμαστε στην Ευρώπη ή τουλάχιστον όσο θα είμαστε στην Ευρώπη. Πρέπει σαν ένωση να σχεδιάζουμε δράσεις που θα έχουν σχέση μέχρι το 2021. Στέλνουμε έτσι μέσω της υποψηφιότητάς μας ένα μήνυμα στην πολιτισμένη Ευρώπη ότι θέλουμε μια Ευρώπη των εθνών, του διαφωτισμού που πιστεύει στη δημοκρατία, με κέντρο τον άνθρωπο, την κοινωνική αλληλεγγύη και την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Πράγματα τα οποία δεν τα βλέπουμε. Λέμε όχι σε μια Ευρώπη πολυπολιτισμική, ακταρμάτων λαών που θυσιάζει τα μέλη στον κομμό του χρήματος και του διεθνισμού. Ακόμα και τώρα που μιλάμε εμείς εδώ, που κάνουμε αυτό το συμβούλιο, δείτε ακόμη ένα έγκλημα σε αυτό το κομμό. Κάνονται πολλές ανθρώπινες ψυχές στην Ανατολική Ουκρανία. Η Μέση Ανατολή ματώνει από το Διέρη και Βασίλη Λεπιών των Ευρωπαίων και επινοούν αντιπολιτεύσεις, υποκινούν αραβικές ανοίξεις, όλοι ξέρουμε για Μεϊτάν, χρηματοδοτών και υποκινούν αντίποτα στρατόπεδα. Δίνουν όπλα σε παραστρατιωτικές ομάδες, το βασικό. Όταν την ίδια στιγμή επιβάλλουν πάγκο στους τακτικούς στρατούς ανεξαρτήτων και κυρίαρχων κρατών, που μάχονται για την Ισλαμική τρομοκρατία. Αλήθεια, δεν σας προβληματίζει, δεν ακούσατε ότι η Τουρκία με το πρόσημα της δίωξης των τζιχαντιστών έχει εισβάλει αυτή τη στιγμή στην Συρία και κάνει εθνοκαθάρσεις. Όλοι εμείς που θέλουμε να βάλουμε και τους Τούρκους κάποια στιγμή στον ευρωπαϊκό πολιτισμό μας, αυτό μας δίδαξαν, αυτό κάνουμε. Ποιοι μιλούν? Μιλούν οι αποσταθεροποιητές και μιλούν για αποσταθεροποίηση. Τολμούν ουσιαστικά να μας απειλούν και εμάς, να απειλούν τη χώρα μας με εμφύλιο. Κάτι τέτοιο ακούσαμε. Και γιατί το κάνουν αυτό? Γιατί η εμφύλιος είναι η συνταγή της χειραγώγησης των λαών. Μέσω καθυπόταξης των μαθών που θα συνεδευτεί από το άνοιγμα νέων αγορών. Ανοικοδόμηση, κέρδος των πολεμοκάπηλων. Ευκαιρία για αλλαγή γεωπολιτικών δεδομένων και ζωνών επιρροής. Ξεπούλημα σε τιμή ευκαιρίας. Του εθνικού μας πλούτη για τρίτη εξωτερία και δημιουργία εσωτερικού χάους που θα ευνοήσει και θα ενεργοποιήσει την ανάδειξη εξωτερικών απειλών αφού η χώρα θα προσφέρεται μάλλον ως εύκολη λία στη μοιρασιά και στη λαιλασία του εθνικού μας πλούτου. Αυτά τα αναφέρω γιατί έχουν σχέση με τον πολιτισμό ή αυτό που θα αναλάβουμε να φέρουμε σε πέρας. Αλλά θα πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή στις δύσκολες ώρες που διάγεται αυτή τη στιγμή η χώρα μας, η περιοχή μας και γενικά. Και είμαστε υπεύθυνοι στο να κρατήσουμε την ενότητα των λαών μας. Κάποια στιγμή θα έχουμε και εμείς μερίδιο ευθύνης. Ο Δήμος Ιωαννιτών σημείωσε πως έχει όπλα στη διεκδίκησή του για την πολιτιστική πρωτεύουσα, την ιστορία, τον πολιτισμό, τους υπηρώτες δασκάλους του ελληνικού διαφωτισμού, τους εθνικούς ευεργέτες, την καστροπολιτεία, τη λίμνη, το πανεπιστήμιο και το φυσικό περιβάλλον. Καλά μέχρι εκεί. Συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, πρέπει να μου πάρετε 2 λεπτά επιπλέον. Καλά μέχρι εκεί. Επίσης λέει όμως ότι τα όπλα είναι και οι 3 κουλτούρες του τόπου μας, των χριστιανών, των Εβραίων και των Μουσουλμάνων. Τώρα τι σχέση μπορεί να έχουν τα μεν με τα δε, μάλλον ο δήμαρχος και οι όμοιοι του μπορούν να μας εξηγήσουν, γιατί όταν συναγελάζονται να αποφασίσουν στα δικά τους συμβούλια και δημιουργούν τεχνικά τετελεσμένα. Τώρα ποια είναι τα τετελεσμένα, όλοι καταλαβαίνουν. Όλοι αυτοί πρέπει να ζουν σε μια πόλη άλλη. Όσο και σε κάποια άλλη εποχή, ίσως πιθανόν κοντά στην Χριστόχεια. Έτσι, εγώ αυτό καταλαβαίνω. Ή να το θεωρήσω κάτι πιο απλό, ότι ο μέντορας του ο Μπουτάρης πιθανόν να τους παγόρευσε τα ανωτέρω. Και το είπανε και στον Δήμαρχο ότι για να κάνει την πολιτική του καριέρα θα πρέπει να προσκυνήσει σε αυτές τις κουλτούρες. Έτσι το βλέπω εγώ. Τώρα, ελπίζω να μην έχουμε και χορηγούς και σπόνσορες, όσα ανέφερε ο Δήμαρχος από τις κουλτούρες. Και δεν θα αφήσω και ασχολίαστο το ότι ο Ευρωβουλευτής ο κύριος Παπαδημούλης αποδέχτηκε με χαρά και ευθύνη, όπως είπε, την πρόταση να αναλάβει πρεσβευτής στην πρόταση της υποψηφιότητας της περιοδικής πρωτεύουσας. Και δεσμεύτηκε, λέει, να διαθέσει όλες τις δυνάμεις στην κατεύθυνση της δημιουργίας ενός μπλοκ στην Ευρώπη, Ελλήνων Ευρωπαίων που θα στηρίξουν την προσπάθεια. Κοιτάξτε να δείτε πώς αλλάζουν τόσο γρήγορα οι άνθρωποι και γίνονται παντός καιρού. Οι υποστηρικτές του όχι ασπάζονται στο λεπτό των ναι και οι αρχές του τύπου ΕΟ και ΝΑΤΟ εξαλλάσσονται. Εξαλλάσσονται, κρατήστε τη λέξη, σε λόμπι και ευχαριστούμε τους Αμερικανούς. Αφού βέβαια προλάβαμε τα capital controls. Ναι, στο μέλλον. Είναι πολύ σημαντικό το θέμα και εντάξει, θα μου επιτραπεί και μια φορά και σε μένα να παρεκκλίνω. Αφού βέβαια προλάβαμε τα capital controls, να τα πούμε και εδώ μέσα. Γιατί φρόντισαν να βγάλουν και κατά τη διάρκεια χρήματα, αν και οι περισσότεροι τα είχαν στο εξωτερικό.
Για ποια Ευρώπη μιλάμε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όταν οι περισσότερες χώρες της Δυτικής Ευρώπης έχουν σοβαρότερους και αυστηρότερους μεταναστευτικούς νόμους, ενώ ταυτόχρονα κατάφεραν να διασφαλίσουν τα συμφέροντά τους αντίθετα με εμάς και την ιδεολογική αυτοκυρία της χώρας μας με την υπογραφή του Διπλίνου 2. Τι κάνετε εδώ πέρα δηλαδή, τι κάναμε εμείς, δεχόμαστε τους μετανάστες και κάναμε μια χωματερία ανθρώπινων ψυχών. Όχι, αυτό δεν λέγεται πολιτισμός. Τώρα και ποια Ευρώπη θέλουμε εμείς δηλαδή, την Ευρώπη του χρήματος και του κοινού νομίσματος, την αχρήματη τσιπαρισμένη, η δοκιμή έγινε τώρα. Είδατε με τα capital controls, με την τράπεζα χωρίς χρήμα. Μια χαρά τα πάνε. Σε λίγο θα βγει και η κάρτα του πολίτη με αριστερή σφραγίδα και θα την έχουμε και δεν θα έχουμε χρήματα. Θα μας κλείνουν το ταμείο και τέλος. Θα είναι ξαφνικός θάνατος. Αυτό έτσι το βλέπουμε εμείς. Γιατί δεν θέλουν οι κύριοι αυτοί της Ευρώπης να έχουμε κυρίαρχα έθνη και μέσω της αγκυρής άμυλας και χρησιμοποιώντας το ευρώ να αναπτύξουμε το εμπόριο. Εμείς σαν Ελληνική Αυγή γνωρίζουμε και θέλουμε και παλεύουμε και καλούμε την Ευρώπη να μας αποδείξει ότι δεν είναι απλά μια οικονομική ένωση, δεν είναι απλά ένα νόμισμα, αλλά είναι οι ιδέες που τη γέννησαν. Διότι πριν την κατάρρευσή της, η μόνη της επιλογή που απομένει στον αγώνα ενάντια στους παγκόσμιους καπιταλιστές και στις εισαγόμενες ορδές είναι ο πανευρωπαϊκός εθνικισμός. Διότι όσον αφορά την προστασία προσωπικών δεδομένων και αυτά έχουμε χορτάσει. Δείτε περίπτωση Snowden και τους Wikileaks. Και θα κλείσω με ένα ερώτημα στο τι υπερτερεί ο Ευρωπαίος και πού υστερεί ο Έλληνας. Τους απαντούν σε όλα, και πάτε καλά στο μυαλό σας αυτό που θα ακούσετε, σε όλα υπερτερεί ο Ευρωπαίος γιατί ο πολιτισμός του έχει τις ρίζες του στην Ελλάδα. Και ας μην το παραδέχεται. Ενώ ο Έλληνας υστερεί γιατί ο πολιτισμός του βασίζεται στην Ευρώπη και το καμαρώνει. Έτσι μας κατάντησαν. Αυτό σημαίνει. Και για εσάς κύριε Περιφερειάρχα θα ήθελα να σας πω κάτι άλλο, τελειώνοντας, ότι δεν ξέρω αν είστε περήφανος για την κατά το δοκούν εφαρμογή της ελευθερίας του τύπου σε μια πόλη και γενικά στην περιφέρεια που διεκδικεί την οικονομική πρωτεύουσα. Πώς θα ανέχεστε αυτό στο Δημοκρατικό Περιφερειακό Συμβούλιο να μην δίνετε βήμα το κατοικείο κατά ελάχιστον χρόνο που ανήκει δικαιωματικά στην Ελληνική Αυγή από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης? Δεν το ενημερώνω. Απλά σας λέω για τους δικούς σας λόγους συνενείτε και εσείς στο δημοκρατικό αποκλεισμό μας. Ευχαριστώ. Είναι εντός. Όταν διεκδικούμε από την Ελληνική Πρωτεύουσα δεν μπορεί να μην μιλάει ένα κόμμα το οποίο ψηφίστηκε για 2 έδρες. Ευχαριστώ.